5η 12 Μαΐου στο Συνεδριακό και Πολιτιστικό Κέντρο του Πανεπιστημίου Πατρών, η πόλη της πόλης μας. Η Λαϊκή Συμφωνική Ορχήστρα Εν Χορδό παρουσιάζει ένα μεγάλο μουσικό αφιέρωμα στη Δημήτρης Δημόπουλος. Σου κάνα και πίνεις τσιγάρο στο τσιγάρο. Η πόλη της πόλης μας. 5η 12 Μαΐου στις 9:30 το βράδυ στο Συνεδριακό και Πολιτιστικό Κέντρο του Πανεπιστημίου Πατρών. Σε όλους τους ακροατές της συναυλίας θα διανεμηθεί δωρεάν η βιογραφία της πόλης Πάνου που υπογράφει ο διακεκριμένος συγγραφέας Κώστας Παπασπήλιος. Καλλιτεχνική διεύθυνση Θοδωρής Γεωργόπουλος. Προσκλήσεις διατίθενται στα βιβλιοπωλεία Η Γωνιά του Βιβλίου Αγίου Νικολάου 32 και Discover Πατρέως 30, καθώς και στο Κέντρο Εκμάθησης Παραδοσιακών Οργάνων Εν Χορδό Δήμητρο Πούλου 10.